Σε σπουρνό, μεσάνυχτα, στη σφυλακή στη μάντρα, πας στη σκρεμάλα στη θηλιά, σπαρτάραγε ο Βαγόρας. Σπαρτάρισε, σε ψύχησε, δεν τ' άκουσε κανένας. Η μάνα του ήταν μακριά, ο κύρις του δεμένος. Εψέ σπουρνό, μεσάνυχτα, θάψαν τον Ευαγόρα. Σήμερα, Σάββατο ταχιά, όλη η ζωή σαν πρώτα. Και τούτος πάει στο μαγαζί, εκείνος πάει στον κάμπο. Σιλώνει ο κτίστης εκκλησιά, πανίνα πλώνει ο ναύτης. Και στο σχολιόν ο μαθητής, συλλογισμένος πάει. Υπά κουδούνι, μπαίνουνε αράδα η κάθε τάξη. Μπαίνει και η πρώτη, η άταχτη, και η τρίτη που διαβάζει. Μπαίνει και η πέμπτη, αμίλητη η τάξη του Ευαγόρα. Παρόντες όλοι? Κύριε, ο Ευαγόρας λείπει. Παρόντες, λέει ο δάσκαλος, και με φωνή που τρέμει. Σήκω Ευαγόρα να μας πεις ελληνική ιστορία. Ο δίπλα, ο πίσω και ο μπροστά, βουβοί και δακρυσμένοι, αναρωτιούνται στην αρχή, ώσπου η σιωπή τους κάμνει, να πέσουμε αναφιλητό, ετούτη κι όλη τάξη. Παλικαρίδη, άριστα. Βαγόρα, πάντα πρώτος. Στους πρώτους, άγγελε πατρίδας δοξασμένης. Σύ μέχρι χθες της μάνας σου, ελπίδα και αποκούμπη, και του σχολείου μας σήμερα, Δευτέρα παρουσία. Τάπε και απλώθηκε σιωπή πας στα κλαμμένα νιάτα. Που μρούμητα γεμίζανε τις τάξεις στα θρανία, έξω από εκείνο, αδιανό, παντοτινά γεμάτο.